Ξεκινάμε, κύριε Βοσκόπουλε. Μιλήστε μας. Υπάρχει πρόβλημα και αν το πρόβλημα αυτό επιλύεται και πόσο? Σαφώς υπάρχει πρόβλημα. Πιστεύουμε ότι τον 21ο αιώνα επιτέλους εμείς που έχουμε περισσότερο και πολύ ισχυρότατη συνείδηση του να ανήκουμε σε μια συλλογικότητα που λέγεται κράτος πολιτών, είμαστε συνειδητοποιημένοι πολίτες, ξέρουμε τα δικαιώματα και τις υποχρεώσεις και βεβαίως επειδή αισθανόμαστε τη δικιά μας ταυτότητα σε επίπεδο γλώσσας, πολιτισμού, εθνικής ταυτότητας, θεωρούμε ότι μπορεί θαυμάσια μια χώρα όπως είναι η Ελλάδα να κάνει τη μεταρρύθμιση, την ιδεολογική σε ό,τι αφορά την πολιτική ομογενοποίησης και μη σεβασμού της έκφρασης διαφορετικότητας, εμείς ως μέλη της μακεδονικής μειονότητας, μαζί με τους δημοκράτες Έλληνες, μπορούμε να δουλέψουμε μαζί στον 21ο αιώνα για πλήρη δικαιώματα. Θα είναι πάρα πολύ θετικό για τη χώρα μας. Δεν θα είμαστε αυτό που είμαστε συνεχώς τα τελευταία 10-15 χρόνια από τη μία πλευρά, να είμαστε στις μαύρες λίστες σε όλες αυτές τις διεθνείς οργανισμούς και εμείς λυπόμαστε πραγματικά. Θα θέλαμε επίσης να επισημάνουμε και κάτι ακόμα. Να κάνουμε και ένα κάλεσμα. Να ευχαριστήσουμε καταρχήν εμείς ως Ουράνιο Τόξο όλους τους Έλληνες δημοκράτες συμπολίτες μας που μπορούμε να κάνουμε και να αγωνιστούμε για μια διαφορετική κοινωνία, μια χώρα πραγματικά ευρωπαϊκή, με όλες τις αρχές, με όλες τις αξίες που πρέπει τον 21ο αιώνα να τις υιοθετήσουμε σήμερα και εμείς. Και επίσης θα ήθελα τώρα που είναι αργά και ακούνε και οι συμπολίτες μας πάνω, θα ήθελα να τους πω, να κοιτάξω και στη κάμερα, για να τους πω πάρα πολύ καλά. Dosta vejkede se plašiti. Όχι. Gore glavata. Όχι. Možeme. Mogu dobro. Όχι. Θα σας το μεταφράσω βέβαια και στα ελληνικά. Ναι, θέλω να μου το πεις στα ελληνικά. Ότι είναι πάρα πολύ μεγάλο ζήτημα αξιοπρέπειας για εμάς από τη μία άποψη. Από την άλλη άποψη θα είναι πάρα πολύ θετικό για την ελληνική κοινωνία και τη χώρα μας να είναι σεβαστές τα δικαιώματα που πρέπει να έχουν οι μειονότητες όπως είναι οι Μακεδόνοι.